Άγρια ήταν, κυρίες και κύριοι, δράση συμμοριών ανηλίκων την παραμονή της πρωτοχρονιάς που έβρισκαν συνομιλίκους τους που έλεγαν τα κάλαντα και τους λίστευαν. Θα πάμε στον Απόστολο Βουλδί στην Πάτρα που έχει τις πληροφορίες. Απόστολε, η δράση των συμμοριών που ληστεύουν ανήλικους καταγράφηκε και από κάμερες ασφαλείας. Ναι, πράγματι, καλησπέρα τώρα και χρόνια πολλά. Δυστυχώς τα παιδιά πήγαν να πούν τα παραδοσιακά κάλαντα και μόλις είχαν συγκεντρώσει κάποια χρήματα και βρίσκονταν στην είσοδο πολυκατοικίας Οδό Κανελοπούλου στην περιοχή της Αγιάς. Εκεί βρέθηκαν μπροστά από μια συμμορία η οποία, αφού τους αφήνισε, τους άρπαξε, όπως βλέπουμε και στις σχετικές εικόνες, τους άρπαξε τα ελάχιστα χρήματα που είχαν μαζέψει από τα κάλαντα. Όμως πρέπει να σου πω ότι είχαμε και άλλη μια περίπτωση κλοπής από ανήλικες οι οποίες είχαν πάει να πούν τα κάλαντα στην οδό Άστιγκος, μάλιστα στο κέντρο της Πάτρας. Αυτή τη φορά απασχολούσαν οι ανήλικες στον κόσμο για να κλέψουν στη συνέχεια οι άλλες. Ναι. Ακριβώς. Και όταν η ηλικιωμένη γυναίκα έβγαλε το πορτοφόλι της για να τους δώσει κάποια κέρματα, άρπαξαν το πορτοφόλι και εξαφανίστηκαν. Βεβαίως η αστυνομία τους αναζητά. Ακόμη πρέπει να πούμε ότι δεν έχουν εντοπιστεί οι ανήλικοι και στις δύο περιπτώσεις. Να σε ευχαριστήσω, Απόστολε.